Ήρθε και με βρήκε η ιδέα αυτή του βιβλίου. Ήταν το 2004. Διάβαζα τις μαρτυρίες για τον εμφύλιο και την ελληνική αριστερά του Στέλιου Κούλογλου. Ανάμεσά τους και η μαρτυρία του Πέτρου Αντέου, του γνωστού συγγραφέα και ενός από τους ιδρυτές της ΕΠΟΝ Πέτρου Αντέου, που έλαβε μέρος στην πορεία των ΑΟΠ. Εξιστορώντας λοιπόν τη διαδρομή της ταξιαρχίας, όταν πια βγήκαν από τον ορεινό όγκο των αγράφων για να μπουν στην πεδιάδα των φρασάρων, με τον κυβερνητικό στρατό να τους παρακολουθεί από κοντά και να τους φυροκοπεί ασταμάτητα, χρησιμοποίησε μια φράση που με έκανε να κοκαλώσω. «Και τα παιδιά», έλεγε, «να πέφτουνε σαν νούφαρα στη λίμνη Κάρνα». Το χιόνι των αγράφων γράφτηκε εξ αφορμής της φράσης αυτής. 2 φορές επισκέφτηκα την περιοχή της Βράχας και των τριγύρω χωριών, το 2009 και το 2019. Στην πρώτη επίσκεψη βρήκα κάποιους από όσους είχαν πάρει μέρος στην πορεία των ΑΟΠ. Μαγνητοφώνησα τις αφηγήσεις τους. Μου υπέδειξαν την περιοχή στην οποία βρίσκονταν τα έμπεδα και το σημείο στο οποίο έγινε η εκτέλεση για την υπόθεση των ασυρμάτων. 10 χρόνια μετά, όταν ξαναπήγα, το 2019, δεν βρήκα κανένα. Οι τελευταίοι κυβωτοί της προφορικής μνήμης είχαν βιολογικά αποχωρήσει. Η δική μου επιθυμία να γράψω αυτό το βιβλίο έγινε ανάγκη και ανάγκη έγινε καθήκον. Ένιωθα ότι όφιλα να γράψω για αυτούς τους απλούς ανθρώπους που σαν κομπάρσι πήραν μέρος σε μια τραγωδία για να γίνουν τα αθώα θύματά της. Όσο αυτάρεσκα κι αν αιμόμαστε εμείς οι συγγραφείς στα πνευματικά δικαιώματα των βιβλίων μας, ένα βιβλίο δεν είναι το αποτέλεσμα μιας ατομικής μόνο συγγραφικής δραστηριότητας. Είναι πάρα πολλοί παράγοντες που εμπλέκονται. Το χιόνι των αγράφων γράφτηκε ως αποτέλεσμα της συνομιλίας μου με 2 βιβλία του Πέτρου Αντέου, με τα απομνημονεύματα του Γούσια, με τις μαγνητοφωνημένες αφηγήσεις που είχα συγκεντρώσει και βεβαίως με την ιστορία του εμφύλιου πολέμου. Στη δε συγγραφή έλαβαν μέρος με τις παρατηρήσεις, τις ενστάσεις, τις προτάσεις τους και όλοι εκείνοι οι φίλοι στους οποίους κατά καιρούς εμπιστευόμουν την εξέλιξη της δουλειάς μου, ανάμεσά τους και στην εκδότριά μου, τη Γιώτα την Κριτσέλη. Οφείλω να ομολογήσω ότι το βιβλίο δεν θα είχε την τωρινή μορφή αν δεν άφηναν και το δικό τους δημιουργικό στίγμα. Τους ευχαριστώ θερμά για αυτό. Το πρώτο πρόβλημα που είχα συνέχεια μπροστά μου κατά τη διάρκεια της συγγραφής ήταν η ευκολία του συναισθήματος και η συνακόλουθη υπερβολή του. Ο κίνδυνος δηλαδή να κατρακυλήσω από το δράμα στο μελώδιο. Δεν ξέρω αν κατάφερα να βγω αλόβητος. Προσπάθησα όμως να κρατήσω απ' έξω τον αφηγητή και απέφυγα τα σχόλια, ώστε να αφήσω τα γεγονότα να μιλήσουν μόνα τους. Το μεγαλύτερο όμως πρόβλημα στη διαχείριση του αφηγηματικού υλικού αφορούσε τη σχέση της λογοτεχνίας με την ιστορία. Τη λεπτή δηλαδή εκείνη κόκκινη γραμμή που τις χωρίζει και τις ενώνει. Όφιλα αφενός να σταθώ συνεπής απέναντι στα ιστορικά περιστατικά και αφετέρου να μην προδώσω την αισθητική αξία του έργου. Δεν είμαι ο καταλληλότερος για να κρίνω αν τα κατάφερα ή όχι, οπότε θα αρκεστώ μόνο να πω το εξής. Ιστορικός δεν είμαι, λογοτέχνης είμαι, που εξιστορεί ένα ιστορικό περιστατικό, θέλω να πιστεύω με σχετική ακρίβεια, γεμίζοντας τα κενά του με προϊόν μυθοπλασίας. Ας έχουν περάσει 7 δεκαετίες από τη λήξη του εμφύλιου πολέμου. Η μνήμη, είτε μας αρέσει είτε δεν μας αρέσει, επιμένει ακόμη να μας τυχιώνει. Και αν δεν βρει τρόπο να εκφραστεί ιστορικά, αν δεν βρει τρόπο να διοχετευτεί λογοτεχνικά, θα συνεχίσει να γεννά σιωπές, πληγές, εφιάλτες και τέρατα. Επικεντρώθηκα στο περιστατικό της ταξιαρχίας Αόκλων Ρούμελης, γιατί θεωρώ ότι εντός του πυκνώνεται
όλη η δραματική εξέλιξη του εμφύλιου πολέμου με τα οράματα, τις διαψεύσεις και τις συντριβές. Θέλησα λοιπόν μέσα από αυτή την εξιστόρηση, από τη μια, να αναδείξω τα αφανή θύματα, να διασώσω δηλαδή το ίχνος τους πάνω στο πιόνι. Από την άλλη, προσπάθησα τουλάχιστον, να μιλήσω και για το ανθρώπινο δράμα. Το εσαΐ και επαναλαμβανόμενο δράμα των ανθρώπων που εγείρονται για ένα όραμα ελευθερίας, για να βρεθούν τσαλαπατημένοι από τα γρανάζια της εξουσίας. Έχω τη γνώμη ότι αυτή η δεύτερη διάσταση αφορά ιδιαιτέρως και την εποχή μας.